Γεια σας φίλοι μου, Agis Rental Car Experiences. Σήμερα είναι Πάσχα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη σε όλους. Με υγεία πάνω απ' όλα σε εσάς και τις οικογένειάς σας. Σήμερα λοιπόν πάμε στην Πενίτσα για να πάρουμε ένα Mitsubishi Space Stars που λέγει το συμβόλαιό του σήμερα. Είναι φίλοι μας τα παιδιά, είναι το Olive Garden. Είναι ένα εστιατόριο για παραδοσιακή κερκυραϊκή κουζίνα. Να το επισκεφτείτε, είναι πολύ ωραίο εστιατόριο, σε πάει πολύ ωραία τοποθεσία, θα σας τη δείξουμε. Τώρα είμαστε στην περιοχή Πέραμα. Στα αριστερά μας, αν θα δείξει η κάμερα, είναι η Βλαχέραινα, γνωστό σε πολλούς ως Μποντικονήσι. Δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα. Εδώ. Το αυτοκίνητο αυτό το έχουμε δώσει leasing. Ο φίλος μας το έχει περίπου 4 μήνες. Είμαστε βέβαιοι ότι θα το βρούμε σε καλή κατάσταση το αυτοκίνητο. Είναι πολύ τυπική οι φίλοι μας. Καθώς και το μαγαζί, το εστιατόριό τους, η ταβέρνα τους είναι σε πολύ καθαρή κατάσταση. Έχουμε δοκιμάσει, είναι πραγματικά γνήσιες και κεραϊκές γεύσεις. Είναι αυτό που λέμε η γεύση της μαμάς, είναι ακριβώς η ίδια συνταγή. Δεν είναι δηλαδή τόσο τουριστικό το μαγαζί. Έχουν πολύ καλές πρώτες ύλες, Olive Garden, στην Πενίτσα. Σε περίπου 10 με 15 λεπτά θα είμαστε εκεί. Η Πενίτσα απέχει από την πόλη της Κέρκυρας περίπου στα 15 λεπτά. Είναι δυτικά του νησιού. Είναι μια πολύ τουριστική περιοχή. Γενικά και τα μαγαζιά είναι τουριστικά. Σε περίπου 15 λεπτά λοιπόν θα είμαστε εκεί. Θα σας δείξουμε και βίντεο από την Πενίτσα. Έχει και από τη Μαρίνα. Στην Πενίτσα έχει και Μαρίνα, όπως και στα Βουβιά στην Κέρκυρα, που θα σας δείξουμε στα Βουβιά σε άλλο βίντεο. Στα Βουβιά βέβαια είναι πιο οργανωμένη, εδώ είναι απλά μια μικρή Μαρίνα. Για μικρά σκάφη, δεν έρχονται μεγάλα σκάφη. Σήμερα οδηγάμε ένα Dacia Sandero μοντέλο του 19. Άνετο γενικά αυτοκίνητο και στην οδήγηση και στους επιβάτες. Είναι κατασκευής από Ρουμανία το αυτοκίνητο αυτό. Βέβαια η μηχανή δυστυχώς είναι Renault. Γενικά στα γαλλικά αυτοκίνητα δεν έχουμε μεγάλη εκτίμηση. Μια μηχανή που κάθε χρόνο για κάποιο διαφορετικό λόγο θα χάνει λάδια ο κινητήρας. Κάθε χρόνο τον επισκευάζουμε και κάθε χρόνο χάνει λάδια δυστυχώς. Οι γαλλικοί κινητήρες όπως και η Peugeot και η Renault και η Citroën δεν είναι αξιόπιστοι κινητήρες και γι' αυτό το λόγο αποφεύγουμε να έχουμε κινητήρες από Γαλλία, από αυτές τις μάρκες αυτοκινήτων. Κατά τα άλλα ένα αξιόπιστο αυτοκίνητο, άνετο αυτοκίνητο. Τώρα περνάμε από τη γέφυρα Kaiser. Τη γέφυρα αυτή τη δημιούργησε ο Kaiser. Ήταν ο τελευταίος αυτοκράτορας της Γερμανίας και βασιλιάς, εδώ είναι η γέφυρα, και βασιλιάς της Πρωσίας. Μετά από συμβουλή του Γεωργίου Α, του βασιλιά των Ελλήνων, αγόρασε το ανάκτορο του Αχιλλείου, που ήταν 9 χρόνια ήταν κλειστό, 19 χρόνια ήταν κλειστό, και το αγόρασε, έφτιαξε αυτή τη γέφυρα που συνδέει το ανάκτορο με τη θάλασσα εδώ στο Πέραμα. Την έφτιαξε λοιπόν για να κατεβαίνουν οι φίλοι τους και να έχουν μια εύκολη πρόσβαση. Όταν λέμε φίλοι τους εννοούμε αυτοκράτορες και βασιλείς. Αυτή ήταν η φίλη του. Για να έχουν μια εύκολη πρόσβαση δημιουργήθηκε το 1907 αυτή η γέφυρα.
Την κρέμισαν δυστυχώς το 1944 οι Γερμανοί στη γερμανική κατοχή, για να μπορούν να περνάνε τα οχήματά τους. Ήταν βαρέα οχήματα και δεν χωρούσαν να περάσουν από τη γέφυρα, με συνέπεια να δυστυχώς, πραγματικά δυστυχώς, να την γκρεμίσουν. Η συγκεκριμένη γέφυρα ήταν τοξωτή στο σχήμα. Βέβαια, κομμάτια της γέφυρας βρίσκονται μέσα στη θάλασσα. Όποιος θέλει και δεν το ξέρει μπορεί να έρθει. Τα πέταξαν κατευθείαν μέσα στη θάλασσα, δεν έκαναν καν τον κόπο να τα πάρουν. Κάποια κομμάτια σώζονται ακόμα. Αν προχωρήσετε λίγο μετά τη γέφυρα, θα δείτε ότι υπάρχουν τα κομμάτια μέσα. Είναι μία από τις καταστροφές που κάνανε οι Γερμανοί στο νησί, μία από τις πολύ κακές καταστροφές, δυστυχώς. Βέβαια υπάρχουν φωτογραφίες της συγκεκριμένης γέφυρας, μπορείτε να αναζητήσετε στο Google, να δείτε φωτογραφίες πώς ήταν όταν πρωτοφτιάχτηκε το 1907. Φτάνουμε λοιπόν στις Μπενίτσες. Τώρα βλέπουμε τη Μαρίνα, να δείξει η κάμερα στα αριστερά τη Μαρίνα. Εδώ είναι η Μαρίνα. Το καλοκαίρι έχει πάρα πολύ κόσμο. Και ακριβώς στα δεξιά μας είναι το χωριό οι Μπενίτσες. Εδώ στα δεξιά μας. Εμείς θα σταματήσουμε τώρα εδώ. Θα σας δείξουμε και λίγο το χωριό, μέσα πως είναι τα εστιατόρια, τα τουριστικά μαγαζιά. Πολύ ωραίο χωριό πραγματικά. Έχει σήμερα κόσμο, είναι Κυριακή του Πάσχα, άρα τα μαγαζιά λογικά θα είναι γεμάτα. Παραλάβαμε το αυτοκίνητο σε άριστη κατάσταση μετά από 4 μήνες τουλάχιστον. Άριστη, καθαρό το αυτοκίνητο όπως είχαμε προβλέψει. Οδηγάμε τώρα ένα Mitsubishi Space Stars, μοντέλο του 19 και αυτό. Γενικά αξιόπιστα αυτοκίνητα τα συγκεκριμένα. Δύσκολα θα σας αφήσω τον δρόμο. Τα μειονεκτήματα που έχουν είναι ότι είναι τρικύλινδρα, άρα είναι πολύ αδύναμα αυτοκίνητα. Και εκτός αυτού κάνει και λίγο θόρυβος ο κινητήρας. Κάνει λίγο θόρυβο ο κινητήρας, ακούγεται μέσα στην καμπίνα. Δηλαδή ακούγεται ο ήχος του κινητήρα στην καμπίνα.
δεξιά μας είναι η θάλασσα στην περιοχή της Μπενίτσας. Είναι κάποια μικρά λιμανάκια, κάποια μικροί κορπίσκοι που υπάρχουν εδώ. Ο δρόμος εδώ, να δείξει η κάμερα, ο δρόμος εδώ στα αριστερά μας ανεβαίνει για το ανάκτορο του Αχίλιου. Σίγουρα θα σας το δείξουμε αυτό σε κάποιο άλλο βίντεο, θα προσπαθήσουμε να μπούμε και μέσα, να καταφέρουμε να πάρουμε και από μέσα εικόνες. Τώρα οδεύουμε προς την έδρα μας, θέλουμε περίπου 12 λεπτά. Να δείξει λίγο στα δεξιά η κάμερα. Πραγματικά έχει πολύ ωραία θέα και στα μαγαζιά που είναι στα αριστερά μας, δείξει λίγο κάμερα, και τα σπίτια είναι λίγο υπερυψωμένα και έχουν φανταστική θέα. Και γενικά εδώ οι τιμές από την περιοχή αυτή είναι normal, είναι προσιτές. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, φίλοι μου. Κάντε εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο. Είμαστε λίγες εγγραφές πριν ξεκινήσουμε τα live. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.